μας. Άρα να είμαι στην αεροδοτική Γιάννη, να μην μας κόβει χιλιόμετρα, έτοιμος η Γιάννη. Γιάννη τι είχε οπλέσουμε σήμερα, εχθές μας πήγες από το 1 μπαρ, στο 1-4, στο 1-8 σήμερα. Πέρα αυτό, έτσι. Οπότε θα παίξεις τις αλλαγές και στην εκκίνηση. Έχουμε τα καλύτερα, θα κάνεις burnout. Χωρίς burnout, κύριε. Το παράθυρο λίγο να κλείσει. Υπενθυμίζω. Ένα από τα δύο πιο γρήγορα αυτοκίνητα της ημέρας. Το αγώνα μάλλον. Το χειροκρότημά σας. Εκκλησονίστηκε ο Χρόνικς. Για να δούμε τώρα τι θα μεγάλωσε. Δεν το έφαγε το έργο. 11-5-69 με 200.